Αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτό που συνέβη σε εμάς να μην συμβεί ποτέ σε κανέναν άλλο γονιό. Σε κανέναν, και όταν λέω κανέναν τον εννοώ. Δεν ωφελεί σε τίποτα το να χύνεται αίμα αθώων παιδιών στο δρόμο, όπου και αν ανήκουν ιδεολογικά αυτά. Λοιπόν, αυτό θέλω να πω. Το αίμα είναι να το δίνουμε για να προσφέρουμε ζωή εκεί που χρειάζεται. Όχι να το χύνουμε στην άσφαλτο. Χρόνια τώρα αγωνιζόμαστε για το παιδί μας που είναι με ειδικές ανάγκες, να του προσφέρουμε τα καλύτερα. Είναι χιλιάδες οικογένειες σαν και εμάς. Είπατε κάτι για αξιοπρέπεια. Ο Έλληνας την έχει την αξιοπρέπεια. Με αυτή την αξιοπρέπεια και με αρχές μεγαλώσαμε από τους γονείς μας, τις ίδιες αρχές και την ίδια αξιοπρέπεια μεταλαμπάδευσα κι εγώ στο γιο μου. Ο γιος μου ήταν ένα αγαπητό παιδί, ένα παλικάρι με χρυσή καρδιά που δεν είχε πειράξει ποτέ μερμίκι. Πίστευε σε κάτι καλύτερο. Είχε συγχαθεί όλο το πολιτικό σύστημα, βίωνε μέσα από την οικογένειά μας αυτά που μας κάνανε με τις αποφάσεις τους, με τις μειώσεις τους μισθούς μας, με τις μειώσεις, με τους φόρους, με τη δυσκολία να πάρουμε τα φάρμακα της ειρήνης. Απογοητευμένος, ναι, το δέχομαι, πήγε στη Χρυσή Αυγή για κάτι καλύτερο. Όμως ο Γιώργος δεν ήταν φασίστας. Που ξέρω ότι μπορεί να τον παρουσιάσουν έτσι. Εγώ ξέρω τι παιδί μεγάλωσα και εχτες με τις χιλιάδες κόσμου που τον ακολούθησαν και μας τίμησαν για να το συνοδεύσουμε με αξιοπρέπεια στην τελευταία του κατοικία, διαψεύθηκα. Λέω, νόμιζα ότι ήξερα τι παιδί είχα, αλλά όλος αυτός ο κόσμος τον ήξερε πολύ καλύτερα από μένα για να τον τιμήσει έτσι. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας ευχαριστώ με τον τρόπο και την ευαισθησία που πλησιάσατε το θέμα. Ένα δεν θέλω, να μην ξαναδώ αυτές τις σκηνές με τα παιδιά πεταμένα κάτω στο δρόμο. Εγώ δεν είμαι ο πατέρας που θα, πώς να το πω, τα πιστεύω του παιδιού μου θα τα εκμηδενήσω. Κάθε παιδί πιστεύει σε αυτό που θέλει και το υπεστηρίζει με λόγο, με έργα, με ιδέες. Κάποιοι άλλοι θέλουν να μας κάνουν να πιστέψουμε ότι με τη βία και με τα τυφλά χτυπήματα θα νικήσουν κάποιες άλλες ιδέες. Λοιπόν, οι ιδέες δεν σκοτώνονται. Κύριε Φουντούλη, είμαι περήφανος για το παιδί μου, είμαι περήφανος για τις ιδέες του και δεν έχω τι άλλο να πω. ζητήσατε να μην υπάρξει κανένα κόμμα στην κηδεία του παιδιού Ναι, κανένα κόμμα. Κανένα κόμμα. Κανέναν πολιτικό, κανένα χώρο, κανέναν αποπολιτικό χώρο. Ζητήσατε οι φίλοι του να έρθουν ως φίλοι. Ναι, με ρωτήσανε κάποια παιδιά, μπορούμε να έρθουμε, λέει, στην κηδεία, θα είναι σε ανοιχτό κύκλο, θα είναι σε κλειστό κύκλο. Λέω, είναι ανοιχτό, γιατί αύριο, εχθές δηλαδή, θα τον παντρέψουμε το γιο μας. Τον παντρέψαμε, του στείλαμε γαμπρό. Θα έρθείτε όμως σαν φίλοι του, όχι σαν χρυσαυγίτες, και το σεβαστήκανε και το εκτιμώ πολύ μέσα από την καρδιά μου, τους ευχαριστώ που ήρθαν σαν φίλοι του και τον τιμήσανε σαν ήρωα. Εγώ, κυρία Τατιάνα, δεν έχω ξαναδεί αστυνομικούς που κάναν τη δουλειά τους εκεί να κλαίνε. Τους αστυνομικούς τους ένιωσα πέρσι, όταν είχε κλείσει το Σικιαρίδιο Ίδρυμα και κάναμε πορεία για τα παιδιά μας για να ανοίξει το σχολείο, που ήρθαν με τα ψεκαστήρια αυτά για να ψεκάσουν τα παιδιά και εμάς. Λες και κινδυνεύαν από εμάς. Αυτούς τους αστυνομικούς που είδα εχθές δακρυσμένους, τους ευχαριστώ και τους συγχαίρω. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα μια κουβέντα ακόμα για το Σικιαρίδιο να σας ρωτήσω. Ναι. Καθώς εσείς ως οικογένεια έχετε βιώσει την έλλειψη του κράτους, την έλλειψη της πολιτείας από την ζωή σας και από τη ζωή ενός παιδιού
του πιο αδύναμου κρίκου της οικογένειάς σας. Ενός παιδιού με σύνδρομο Down, που φιλοξενεί το Πήγαινε στο Σικιαρίδιο Ίδρυμα, το οποίο όπως και εσείς... Πηγαίνει ακόμα, πηγαίνει. Και είπατε ότι είχε κλείσει για κάποιους μήνες. Πέρσι είχε κλείσει για 5 μήνες. Γιατί? Φέτος δουλεύει. Δεν ξέρω τώρα τι ελλείψεις έχουν, γιατί είναι τώρα αρχή ακόμα. Εμείς ζητήσαμε να μην φέρουν στεφάνια και λουλούδια. Μαζεύτηκε το ποσό των 3.150 ευρώ και ευχαριστώ όλο τον κόσμο γι' αυτό και θα φροντίσω να διατεθούν στο Σικιαρίδιο Ίδρυμα εκεί που έχουν ανάγκη. Όχι έτσι πάμε και τα δίνουμε, να δούμε τι ελλείψεις έχουν, πού έχουν ελλείψεις και αυτά τα λεφτά να πιάσουν τόπο. Αυτό θα ήθελε και ο Γιώργος μου. Και να καλέσουμε και τον κόσμο που είναι πάντα ευαισθητοποιημένος να βοηθήσει τέτοιες πρωτοβουλίες. Θα ήθελα να ολοκληρώσω με μια τελευταία ερώτηση. Ο γιος σας ήταν πολύ μέσα στη Χρυσή Αυγή, δηλαδή ήταν καιρό εκεί, ήταν στέλεχος? Όχι στέλεχος, κύριε Τατιάνα, τι είναι αυτά που λέτε. Ο γιος μου ήταν μέλος και ψηφοφόρος της Χρυσής Αυγής. Ξέρετε γιατί σας ρωτώ? Ξέρω γιατί μου λέτε, γιατί τον είδατε κάπου θα τον είδατε με μια στολή να σηκώνει μια σημαία. Όχι, το έχει αναρτηθεί λίγο πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή, να σας πω την αλήθεια μου, πρέπει να είναι 10 λεπτά. Άρχισε να κυκλοφορεί στο διαδίκτυο μια φωτογραφία που είναι μαζί με τον Κασιδιάρη σε φωτογραφία, σε μια ανάβαση στο βουνό. Το ξέρω. Αυτή εδώ, και έχει αρχίσει μια συζήτηση μήπως τελικά ο Γιώργος, εξαιτίας των σχέσεων που είχε με τον Ηλία τον Κασιδιάρη. Όχι για μεγαλοστέλεχος, άλλο σας ρωτώ. Μήπως το παιδί, εξαιτίας κάποιων επαφών, αν θέλετε, που μπορεί να είχε με τον Ηλία Κασιδιάρη, κάποιων φωτογραφιών που μπορεί να υπήρχαν στο διαδίκτυο, μήπως το παιδί στοχοποιήθηκε εξαιτίας? Όχι, δεν στοχοποιήθηκε. Το χτύπημα ήταν τυφλό. Θέλαν να σκοτώσουν. Θέλαν αίμα. Μπορεί να ήμουν εγώ, μπορεί να ήταν κάποιο άλλο παιδί που πέρναγε. Καταρχάς ο Γιώργος δεν ήταν στα γραφεία της Χρυσής Αυγής, ήταν στην καφετέρια με το φίλο του και πίνανε καφέ. Για να συζητήσουν για το θέμα της δουλειάς που είχε αναλάβει η μαμά του να του βρει μια δουλειά. Και φεύγανε, ήπιαν τον καφέ και φεύγανε. Με τον Ηλία τον Κασιδιάρη είχαν κοινά ενδιαφέροντα τη γυμναστική. Και κάνανε πεζοπορία, ανεβαίνανε πάνω στην Πάρνηθα στην Πεντέλη για να δουν το ηλιοβασίλειο με αυτός και άλλα πολλά παιδιά. Γι' αυτό σας ρωτώ, επειδή ο Ηλίας ο Κασιδιάρης είναι ένα πρόσωπο, αν θέλετε, έντονα φορτισμένο και εκπροσωπεί το συγκεκριμένο χώρο και κόμμα, μήπως λοιπόν κάποιες φωτογραφίες στο διαδίκτυο, κάποιες επαφές... Όχι, δεν έχει καμία σχέση. Δεν ξέρω αν τόσο πολύ ήταν τόσο συντονισμένο, αλλά δεν υπήρχε λόγος να στοχοποιηθεί το παιδί μου. Δεν ήταν, δηλαδή, πώς να το πω, μεγαλοστέλεχος, κάτι μέσα. Απλώς είχε ένα φωτεινό χαμόγελο, τον ξεχωρίζαν όλοι και θέλαν να κάνουν παρέα μαζί του. Ήταν το καλό παιδί. Εγώ δεν μπορώ να μηδενίσω τις ιδέες και τις απόψεις του γιού μου. Ο γιος μου συχάθηκε όλο αυτό το σάπιο πολιτικό σύστημα και έψαχνε να βρει κάτι άλλο, πιο αγνό. Ψαχνότανε το παιδί. Και κύριε, να σας πω κάτι, κύριε Φουντούλη, ενδεχομένως το παιδί σας ή και το άλλο το παιδί το οποίο ο Καπελώνης που ήταν ένα χρόνο και αυτός είχε γυρίσει από τις σπουδές του, ήταν ένα χρόνο στο περιβάλλον της Χρυσής Αυγής, ενδεχομένως τα παιδιά αυτά μετά από ένα χρόνο να μην ήταν καν σε αυτό το χώρο. Μία ιδεολογική αναζήτηση θα μπορούσε να είναι για ένα νέο παιδί. Ο Καπελώνης τώρα στα 21 το αποφάσισε ότι είναι φασίστας ξαφνικά με ένα πατέρα συνδικαλιστή του Πασόκ τόσα χρόνια. Είναι παιδιά τα οποία έψαχναν ένα χώρο. Πηγαίναν να ακούσουν κάτι άλλο. Πηγαίναν να ακούσουν κάποια άλλη φωνή, κάποια άλλη πρόταση. Κάποιους βρε αδερφέ που δεν κλέβουνε, που δεν τα κουκουλώνουνε, που δεν μας λένε τη μία έτσι και την άλλη αλλιώς ψέματα, που δεν μας ρημάζουν τις ζωές. Αλλά φταίει όλο το σύστημα. Φταίει όλο το σύστημα. Όταν αρχίζουν τα κανάλια και κάνουν δίκες, βγάζουν αποφάσεις, καταδικάζουν και στρέφουν τη μία κοινωνική ομάδα απέναντι στην άλλη, κάποιοι το εκμεταλλεύονται. Γι' αυτό λέω. Να σταματήσει εδώ αυτό το κακό. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Φουντούλη, η τελευταία ερώτηση είναι, μετά την δολοφονία του Παύλου του Φίσα, δεν είχατε μια ανησυχία, μήπως
το παιδί σας ή άλλα παιδιά τα οποία κινούνται σε αυτό το χώρο γίνει στόχος της... Καταγγείλατε ότι είχαν αγοράσει και γυλαίκα, αλεξίσφαιρα, τα οποία κατασχέθηκαν από την ελληνική αστυνομία πρόσφατα. Δεν ξέρω αυτά που μου λέτε τώρα, εγώ τα ακούω. Ναι, είχαν αγοράσει γυλαίκα στα γραφεία της Χρυσής Αυγής και αυτά μαζί με τον οπλισμό έχουν κατασχεθεί... Ποιον οπλισμό, κυρία Τατιάνα? Μου είπε το παιδί μου ότι πήγανε και πετάξανε 5 κοντάρια μια μέρα στους κάδους και τους έπιασε η ασφάλεια και τους κρατήσανε όλη νύχτα, όχι το γιο μου, κάτι άλλα παιδιά, γιατί λέει είχαν όπλα. Τα κοντάρια τους ιστούς από τις σημαίες ήτανε, που πήγαν και τους είπαν πετάξτε τα αυτά και πήγαν να τα πετάξουν στον κάδο. Νομίζω ότι τη δήλωση για τα αλεξίσφαιρα την έχει κάνει ο θείος του Γιώργου. Ήταν η ασφάλεια του γραφείου αυτά τα παιδιά. Όπως έξω από κάθε τράπεζα υπάρχει ένα security που φοράει ένα αλεξίσφαιρο γυλαίκο, χωρίς όπλα, έτσι φοράγαν και κάποια παιδιά, όχι ο γιος μου, κάποια παιδιά που ήταν εκεί. Από τη στιγμή που απαγόρευσε το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη την φύλαξη από τους ίδιους των γραφείων και ανάλαβαν οι ίδιοι τη φύλαξη των γραφείων, αυτή την Παρασκευή δεν υπήρχε φύλαξη. Τους ανοίξαν το δρόμο για να εκτελέσουν παιδιά. Το καταλαβαίνετε αυτό που σας λέω? Δεν μπορεί να με πείσει κανένας εμένα ότι δεν είχαν να στείλουν ένα περιπολικό και 2 μηχανές όπως κάνανε κάθε φορά και στείλανε 5.000 αστυνομικούς για τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό. Αυτό θέλω να πω, κυρία Τατιάνα. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.